Έλα και από εκεί φως. Έλα, χαμηλά. Αν το κάνει έτσι, κάνει έτσι. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Οι εκδόσεις Ιωλκός σήμερα έχουν την τιμή να σας παρουσιάσουν το βιβλίο «Ανούσιοι φόβοι» της Φωτεινής Σούμπας. Την παρουσίαση θα κάνει η εκλεγμένη λέκτορα του Τμήματος Επικοινωνίας και Μέσων Μαζικής Ενημέρωσης του Πανεπιστημίου Αθηνών, Ευαγγελία Διαμαντοπούλου. Αποσπάσματα θα διαβάσει η Όλγα Παπατζιτζέ. Της ευχαριστώ για τη συμμετοχή τους. Αν και περισσότεροι γνωρίζετε τη Φωτεινή Σούμπαση, θα μου επιτρέψετε να σας διαβάσω το σύντομο βιογραφικό σημείωμά της που συνοδεύει την έκδοση. Η Φωτεινή Σούμπαση γεννήθηκε το 1981 στην Αθήνα. Κατάγεται από τα σπήλαια Δύρου Λακωνίας και κατοικεί στο Εγάλεο. Σπούδασε διοίκηση επιχειρήσεων στο Πανεπιστήμιο Αιγαίου και εργάζεται ως λογίστρια. Το μυθιστόρημα «Ανούσιοι φόβοι» είναι το πρώτο της βιβλίο. Στο μυθιστόρημα της δημιουργού περιγράφονται εικόνες κοινωνικών προβλημάτων, ψυχοσύνθεσης και τρόπους συμπεριφοράς ανθρώπων που άλλοτε ενοχλούν και άλλοτε προξενούν την απορία, τη μελαγχολία ή το θυμό. Στις σελίδες του ξετυλίγονται πράγματα που βλέπουμε και ακούμε στους δρόμους, στις πλατείες, στη γειτονιά, σε σπίτια άλλων ή ακόμα και στα δικά μας. Συνήθως φοβόμαστε να τα δούμε. Σπάνια μιλούν για αυτά οι άνθρωποι και ειδικά όταν είναι δικά τους. Ο ανώδυνος όμως τρόπος ζωής δεν πάβει να είναι ψεύτικος. Η Άννα, κεντρική ηρωίδα, γεννιέται και ζει σε μια φτωχή οικογένεια. Εκεί δεν υπάρχει ούτε αγάπη, μα ούτε και ελευθερία. Βιώνει συνθήκες βασανιστικές που τη γεμίζουν φόβο. Η μοίρα ανατρέπει τα πάντα, όχι για να δώσει λύση, αλλά για να φέρει ξαφνικό πλουτισμό, ασυδοσία. Στόχος της Άννας είναι να φτάσει στην αλήθεια, να αντιδράσει και να βγει από το φαύλο κύκλο του φόβου. Θα καταφέρει η ηρωίδα να ζωγραφίσει τα στάδια που διασχίζει η ψυχή της και να περάσει από όλα τα δωμάτια του χρωματιστού της θεραπευτηρίου. Θα κατορθώσει να αγαπήσει και να βοηθήσει τον εαυτό της και τους άλλους, και αν ναι, από πού θα αντλήσει τη δύναμη αυτή? Τα δύο αυτά ερωτήματα είναι τα θεμέλια της πλοκής του έργου. Βάσει αυτών, η συγγραφέας θα αναπτύξει τις θέσεις της, τις απόψεις,
αλλά και τις ανησυχίες της για το ανθρώπινο όν και την κοινωνία του, τη σύγχρονη κοινωνία του και τον εσωτερικό του κόσμο. Σχεδόν όλοι σήμερα σφιχτούμε για τα δεινά που μας περιβάλλουν διαρκώς, που μας κόβουν την ανάσα, που μας φημώνουν, που μας στερούν την ελευθερία μας και την ψυχική μας ηρεμία. Αυτά που ευνουχίζουν τη χαρά και την ευτυχία και τροφοδοτούν την καταδίκη μας. Δεινά ή δεσμά, όπως τα αποκαλούν πολλοί. Δεσμά που κάποια στιγμή πρέπει να σπάσουν. Η φωτεινή Σούμπαση δίνει τη δική της μάχη. Όσο ήρεμη και συναισθαλμένη δείχνει εμφανισιακά, τόσο σκληρή, ομή και παραστατική είναι στις σελίδες του βιβλίου της. Δεν διστάζει να μιλά όπως πρέπει, να λέει τα πράγματα με το όνομά τους. Και κατά την προσωπική μου άποψη, να χτυπά το χέρι στο τραπέζι και να καταδεικνύει τους ηθήνοντες αμερόληπτα, χωρίς ντροπή και φόβο. Στο κεφάλαιο «Δελεασμός της ψυχής» γράφει: «Ψυχεδελικός είναι αυτός που σχετίζεται με παραισθήσεις που προξενούνται από τη χρήση ναρκωτικών ουσιών. Έδειχναν οι μάγκες στο δόλωμα και τα ψάρια τσιμπούσαν. Δεν λέαζαν, ξεκελούσαν στους θαμώνες. Το κορυφαίο είναι ότι η ίδια η ονομασία της μουσικής το λέγει ξεκάθαρα. Αποδείχθηκε κατάρα η μουσική αυτή, γιατί έκλαψαν πολλές μανούλες και συνεχίζουν. Τώρα εξαιτίας της μουσικής, εξαιτίας τους, η πραγματικότητα είναι ότι έκλαψαν. Σε κάποιο κλαμπ μια 14χρονη άφησε ψυχεδελικά την τελευταία της πνοή. Απλά, οι διοργανωτές στο πάρτι άλλαξαν κλαμπ. Μάλιστα έκαναν και ένα κομμάτι προς τιμή της Μαρίας. Ο Βαγγέλης ακόμα βιάζει στο ψυχιατρίο για να του φέρουν ακόμα ένα τρυπάκι. Ένα χαρτάκι δηλαδή, πολιτισμένο με LSD. Αφού το βάλει κάτω από τη γλώσσα του, θα τον πάρει ένα τρίπ, ένα ταξιδάκι. Θα το μεταφέρει σε έναν κόσμο καλύτερο από το δικό μας. Ο Γιώργος, κρατώντας στο χέρι το βιογραφικό που πήρε από το στρατό, ψάχνει ακόμα να βρει δουλειά. Ο Αλέκος έκανε βουτιά από τον τρίτον όροφο για να κάνει παρέα με τις πάπιες που του χαμογελούσαν κολυμπώντας τη λιμνούλα του. Ο Αχιλλέας μπαίνει κάθε εβδομάδα στο νοσοκομείο γιατί η κοκαίνη και η καρδιά του δεν έχουν καλές σχέσεις. Ο Μάριος ήταν χρόνια στη φυλακή και η τελευταία υπερβολική δόση που τον σκότωσε κατέφτασε στα χέρια του μέσα σε ένα γκούρι. Η Σοφία ήταν στην Ομόνια και ζητούσε ένα κατοστάρικο. Τώρα ζητάει 20 λεπτά. Η μαμά του Διονύση πάει κάθε μέρα στο τρίτο νεκροταφείο. Αν τη ρωτήσεις που πάει, θα σου πει «Πώς το γιο μου» και θα στο πει με ένα καμάρι, λες και ο γιος της είναι διευθυντής σε κάποια τράπεζα και του πάει το κολατσιό. Το έχει χάσει κακομοίρα. Έχει γεμίσει τον τάφο μπολάκια. Και ο Διονύσης, πάντα φιλότιμος, δίνει τα μοσκομυριστά φαγητά στο φύλακα. Είναι κι άστεγος και το λυπάται. Η κυραφρό όσο πλένει κάθε μέρα τη μηχανή του νεκρού της Βασιλάκη και το περιμένει για να την πάει βόλτα. Ο Τάκης άρχισε τα ναρκωτικά για να ξεχάσει τον πατέρα του που τον κυνηγούσε όλη μέρα με το μαχαίρι να τον σφάξει. Αυτό ήταν ένα κατασκεύασμα της φαντασίας του. Και η δικαιολογία που σου έλεγε όταν το ρωτούσες. Περπατάει στον δρόμο και στις φάτσες των ανθρώπων βλέπει στοιχιά, εξωτικά και τέρατα που τον κυνηγούν για να τον κατασπαράξουν. Φοβάται, κρυώνει και βγάζει απελπιστικά όλη αυτά. Η Δώρα περιμένει τους πελάτες της να του πάρουν το αμάξι και να μπορέσει να αγοράσει τη δόση της. Και κάποιοι συνεχίζουν να τις αβρίζουν. Ποιος όμως τους το επιτρέπει? Γιατί η Ουρανία που ήταν θαμώναχων πάντα είναι σήμερα η καλύτερη λογίστρια? Γιατί ποτέ δεν πήρε τίποτα? Γιατί απλά της άρεσε η μουσική? Γιατί κανείς δεν την πλησίασε να τους δώσει ναρκωτικά? Γιατί δεν βλέπουν όλα τα παιδιά? Κάποιοι πέρασαν από εκεί μέσα και βγήκαν αλόβητοι, σαν άκρη βράχη. Γιατί άραγε? Το μόνο που γνωρίζω για εκείνη ήταν ότι προερχόταν από μια φτωχή οικογένεια που δεν την καταπίεσε ποτέ. Αξιότιμες κυρίες και αξιότιμοι κύριοι, διαβάζοντας το βιβλίο της Φωτεινής Σούμπαση, θα φωτιραστείτε τους φόβους της, που πιστέψτε με, είναι κοινοί με τους δικούς σας και με τους δικούς μου. Θα ταξιδέψετε στο σκοτεινό κόσμο τους. Θα ανοίξετε πόρτες πολλές και στο τέλος, παίρνοντας μια βαθιά ανάσα, θα δείτε το φως, τα χρώματα, τα χιλιάδες χρώματα. Ο Νικηφόρος Βρετάκος έγραψε «Όποιος μετράει τα χρώματα, χάνει τα δάχτυλά του». Και η Φωτεινή Σούμπαση δεν τα μέτρησε, τα ένιωσε και τα απολαμβάνει. Οι εκδόσεις Ιολκός την ευχαριστούν γι' αυτό και της εύχονται καλοτάξει το βιβλίο της. Επίσης, ευχαριστώ και τους συντελεστές σημερινής εκδήλωσης, της έκδοσης, το πολυχώρο Black Duck για τη φιλοξενία και όλους εσάς που είστε σήμερα κοντά μας. Σας ευχαριστώ.